Νοέμβριος 1973. Όλη η ανθρωπότητα έζησε με κομμένη την ανάσα τις συγκλονιστικές στιγμές ανάτασης ενός λαού που ξαναβρίσκεται το δρόμο της ελευθερίας. Ενός λαού που γέννησε τη δημοκρατία και για μια στιγμή την έχασε, που πάλεψε για δικαιοσύνη, ελευθερία, ειρήνη, δείχνοντας σε όλο τον κόσμο τη βαθιά του δημοκρατική παιδεία και αγωγή. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου έγινε στις 17 Νοέμβρη του 1973. Όλα όμως είχαν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, 6 χρόνια πριν, στις 21 Απριλίου του 1967. Κάποιοι επίορκοι και αξιωματικοί του στρατού, καταλύοντας τη δημοκρατία και τους θεσμούς της χώρας, κατέλαβαν την εξουσία με πραξικοπηματικό τρόπο. Είναι Νοέμβρης του 1973. Η Ελλάδα διανύει τον 6ο χρόνο δικτακτορίας. Οι δικτάκτορες έχουν οδηγήσει τη χώρα στη διεθνή απομόνωση. Φυλακές, βασανιστήρια και εξορία περιμένουν όποιον αντιστέκεται ή όποιον τολμάει να διατυπώσει ελεύθερα τη γνώμη του. Η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Οι φοιτητές κάνουν κατάληψη στη σχολή του Πολυτεχνείου. Ζητούν την πτώση της χώρας και ελεύθερες εκλογές. Σάββατο 17 Νοέμβρη, λίγο μετά τα μεσάνυχτα, ξεκινούν τα πρώτα τάγκς με κατεύθυνση το χώρο των συγκρούσεων. Το κέντρο της Αθήνας έχει μετατραπεί σε πεδίο μάχης. Γύρω στη 1 τα τάγκς μπαίνουν στην Πατησίων. Είμαστε άβλοι με το ραδιοφωνικό σταθμός. Ένα από τα τάγκς οπισθοχωρεί λίγο και στη συνέχεια πέφτει πάνω στην πύλη. Η πύλη γκρεμίζεται. Αστυνομικοί και άνδρες των ειδικών δυνάμεων μπαίνουν στο Πολυτεχνείο. Συγκρούσεις, νεκροί, τραυματίες.